και νικητής της Eurovision, το Μπαγκαράγκα. Πριν αρχίσουμε, ας δούμε λίγο τι πραγματικά λένε οι στίχοι. Welcome to the riot. Surrender to the blinding lights. I'm an angel, I'm a demon, I'm a psycho. Όλο το τραγούδι περιστρέφεται γύρω από μία ιδέα. Χάος, ένταση, απόλυτη απελευθέρωση και έναν χαρακτήρα που παρουσιάζεται σαν ο ηγέτης της εξέγερσης. Και το πιο ενδιαφέρον, η λέξη μπαγκαράν προέρχεται ουσιαστικά από το μπαγκαράνγκ, που σημαίνει φασαρία, χάος, αναστάτωση, εξέγερση. Δηλαδή όταν λέει I'm the bangaran, στην πράξη λέει εγώ είμαι το χάος. Εγώ είμαι αυτός που ξεσηκώνει το πλήθος. Οπότε ναι, δεν μιλάμε απλώς για ένα dance κομμάτι. Μιλάμε για έναν ύμνο της κλαμπ κουλτούρας, της έντασης και της συλλογικής τρέλας του πλήθους. Και εδώ αρχίζουν τα πραγματικά ερωτήματα. Γιατί ιστορικά και θεολογικά το κακό δεν εμφανίζεται ποτέ σαν κάτι αποκρουστικό από την πρώτη στιγμή. Εμφανίζεται σαν ελευθερία, σαν διασκέδαση χωρίς όρια, σαν άνοιξε το μυαλό σου, παραδώσου, ζήσε τη στιγμή. Και όταν βλέπεις στίχους όπως I'm an angel, I'm a demon, surrender to the blinding lights, welcome to the riot, τότε λογικά κάποιοι άνθρωποι θα αναρωτηθούν. Μήπως εδώ το χάος παρουσιάζεται σαν κάτι όμορφο. Μήπως η απώλεια ελέγχου βαφτίζεται ελευθερία. Μήπως η σύγχυση πλασάρεται σαν αφύπνιση. Από την άλλη, η pop κουλτούρα χρησιμοποιεί συχνά τέτοιες εικόνες απλώς σαν αισθητική υπερβολή, σαν ένταση, σαν σκοτεινό vibe. Το θέμα όμως δεν είναι μόνο τι εννοεί ο καλλιτέχνης. Το θέμα είναι και πώς εκπαιδεύεται το κοινό να βλέπει το χάος, την εξέγερση και την απώλεια ορίων σαν κάτι θετικό και ελκυστικό. Άρα τελικά, τι προάγει αυτό το τραγούδι? Η απάντηση εξαρτάται από το πρίσμα μέσα από το οποίο το βλέπει κάποιος. Για άλλους είναι απλώς ένα δυναμικό κλαμπ κομμάτι για εκτόνωση και διασκέδαση. Ένα τραγούδι που σε καλεί να ξεφύγεις για λίγο από την πίεση της καθημερινότητας, να αφαιθείς στον ρυθμό και να ζήσεις τη στιγμή μαζί με το πλήθος. Αν όμως το δεις πιο βαθιά, σε πνευματικό ή φιλοσοφικό επίπεδο, τότε οι στίχοι αλλάζουν νόημα. Γιατί επαναλαμβάνουν συνεχώς ιδέες όπως παραδώσου, χάσε το μυαλό σου, εγώ είμαι ο ηγέτης, εγώ είμαι ο κίνδυνος. Και τότε γεννιέται το ερώτημα, μήπως εδώ προβάλλεται η απώλεια ελέγχου σαν κάτι θετικό? Μήπως η υποταγή στο συναίσθημα και στις αισθήσεις παρουσιάζεται σαν ελευθερία? Μήπως το χάος βαφτίζεται απελευθέρωση? Στην ουσία, όλο το τραγούδι περιστρέφεται γύρω από την έννοια της έκστασης, δηλαδή της εξόδου από τον εαυτό. Και τώρα ας το δούμε μέσα από το πρίσμα της ελληνοορθόδοξης πίστης και της Καινής Διαθήκης. Για την Ορθόδοξη Εκκλησία, ο Θεός είναι Θεός ειρήνης, τάξης και φωτός. Όχι χάους, όχι σύγχυσης, όχι πνευματικής ταραχής. Και όταν ένα τραγούδι επαναλαμβάνει Welcome to the riot, surrender to the blinding lights, I am about to lose my mind, τότε δεν μιλάμε απλώς για ένα πάρτι. Η Ορθοδοξία διδάσκει την ύψη, δηλαδή την πνευματική εγρήγορση, την καθαρότητα του νου και τον έλεγχο του ανθρώπου πάνω στα πάθη του. Όχι την παράδοση του νου στα τυφλωτικά φώτα, όχι την απώλεια ελέγχου. Και έχει ενδιαφέρον ότι η Αγία Γραφή λέει πως ακόμα και ο Σατανάς μετασχηματίζεται εις άγγελον φωτός. Δηλαδή το σκοτάδι δεν εμφανίζεται πάντα σαν σκοτάδι. Συχνά παρουσιάζεται σαν κάτι ελκυστικό, φωτεινό και απελευθερωτικό. Ακόμα και οι ίδιοι οι στίχοι λένε I'm an angel, I'm a demon. Μία συνεχή σύγχυση ανάμεσα στο φως και το σκοτάδι. Και τελικά ποιο είναι το αποτέλεσμα? I'ma leave you weak.
θα σε αφήσω αδύναμο. Αυτό ακριβώς περιγράφει η Εκκλησία ως πνευματική εξασθένηση. Όταν ο άνθρωπος παραδίδεται στα πάθη, στο χάος και στην πλάνη, νομίζοντας ότι αυτό είναι ελευθερία. Οπότε μέσα από το ορθόδοξο πρίσμα, το τραγούδι δεν θεωρείται απλώς μία αθώα υπερβολή, αλλά μια εικόνα της σύγχρονης πνευματικής σύγχυσης, όπου το χάος παρουσιάζεται σαν φως και η απώλεια ελέγχου σαν απελευθέρωση. Αν το τοποθετήσουμε αυστηρά μέσα στο θεολογικό σχήμα της Ορθόδοξης παράδοσης, τότε δεν μιλάμε για ταύτιση προσώπων, αλλά για αρχέτυπα και ομοιότητες νοημάτων. Στην Καινή Διαθήκη, ο Εωσφόρος περιγράφεται ως άγγελος που εξέπεσε λόγω υπερηφάνειας και αυτοθέωσης, μετατρεπόμενος σε δύναμη πλάνης και αποστασίας. Και όταν σε ένα καλλιτεχνικό αφήγημα εμφανίζεται ένας χαρακτήρας που λέει «Είμαι άγγελος και είμαι δαίμονας, δεν ακολουθώ κανέναν, είμαι ο ηγέτης», και λειτουργεί μέσα από την έλξη, την ένταση και την απορρόφηση του ανθρώπου σε ένα είδος τυφλωτικού φωτός, τότε σε καθαρά θεολογικό επίπεδο ανάλυσης μπορούμε να πούμε ότι αυτό παραπέμπει στο αρχέτυπο της εωσφορικής στάσης, της υπερηφάνειας, της αυτονομίας από τον Θεό και της μεταμφίεσης της πλάνης σε κάτι ελκυστικό. Δεν πρόκειται για ταύτιση προσώπου, αλλά για αναγνώριση ενός μοτίβου που στην Ορθόδοξη θεολογία είναι ήδη γνωστό. Η ιδέα της δύναμης χωρίς υπακοή, του φωτός χωρίς αλήθεια και της ελευθερίας χωρίς πνευματική νηφαλιότητα. Σε αυτό το πλαίσιο, το τραγούδι μπορεί να διαβαστεί ως καλλιτεχνική αναπαράσταση αυτού του μοτίβου, όχι ως θεολογική δήλωση, αλλά ως σύγχρονη αισθητική αποτύπωση μιας πολύ παλιάς πνευματικής έννοιας. Αν αναλογιστούμε τον θεσμό της Eurovision, την τάση της να ακολουθεί τη μόδα και ό,τι πιο σάπιο υπάρχει σε αυτή, και γενικότερα την τάση του δυτικού κόσμου και την έκπτωσή του, μαζί με τη βίαιη και εξαναγκαστική πολλές φορές καθοδήγηση της μάζας προς μια συγκεκριμένη κατεύθυνση. Αν αναλογιστούμε παρόμοια δρόμενα όπως τα Pride, τη γιορτή της εκπόρνευσης σε επίπεδο Σοδόμων και Γομόρων, όπως τους Ολυμπιακούς Αγώνες της Γαλλίας με το εωσφορικό θέαμα, όπως τη νέα pop κουλτούρα με καλλιτέχνες που περιγελούν το Χριστό και τους πιστούς του, που ανεβαίνουν στις σκηνές ντυμένοι διάολοι και αστιευόμενοι, λένε ότι έχουν πουλήσει την ψυχή τους στο σατανά, ίσως όχι πάντα αστιευόμενοι, ταινίες, σειρές και διαλέξεις που διακομωδούν την πίστη του χριστιανού, αλλά ταυτόχρονα δοξάζουν και προωθούν την ελευθερία των ηθών, το γιόλο ως ιδανική στάση ζωής και την έκπτωση των ηθών ως απελευθέρωση και μοναδικό στόχο του ανθρώπου. Ίσως θα πρέπει να αναλογιστούμε. Είναι πράγματι αυτό το τραγούδι που βγήκε πρώτο απλώς ένας ύμνος στην dance και στα πάρτι? Είναι τόσο επιφανειακό όσο φαίνεται? Ή μήπως είναι, όπως πολλοί θα έλεγαν, κάτι βαθύτερο, άλλος ένας ύμνος στο Θεό, που τελικά αυτή η κουλτούρα προσκυνά και διαδίδει?